Ωραία. Ωραία. Ζήση, μας βλέπεις? Σας βλέπω και σας ακούω. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα λοιπόν από όλους. Καλημέρα και σε εσάς όλους. Σε καλωσορίζουμε στο εργαστήριό μας. Αν και από μεγάλη απόσταση η αγάπη μας φέρνει κοντά. Η τεχνολογία. Και η τεχνολογία, σωστά. Ναι. Λοιπόν, ο λόγος εσένα. Μίλα στα παιδιά. Ωραία. Να σε ευχαριστήσω καταρχήν, Παναγιώτη, εσένα και την ομάδα που σκεφτήκατε να με συμπεριλάβετε στη δουλειά που κάνετε για το δημόσιο χώρο. Έχω τη χαρά να βλέπω ότι είσαστε και σε έναν πολύ ωραία συγκροτημένο αρχιτεκτονικά χώρο, που αυτό βοηθάει νομίζω και στο κλίμα που δημιουργείται ανάμεσά σας για τη δουλειά. Τώρα, ξέρω επίσης ότι το Σαββατοκύριακο είχατε ένα γερό καταιγισμό από προσεγγίσεις και συμβολές, ας το πούμε έτσι, στην προβληματική που προσπαθείτε να αναπτύξετε σε αυτές τις λίγες μέρες. Ήθελα κι εγώ να είμαι, όπως ξέρεις Παναγιώτη, δεν τα κατάφερα, αλλά να που έτσι τουλάχιστον κάνουμε ένα μικρό ακούμπημα. Τώρα παιδιά, δεν ξέρω πολλά για το θέμα, που ξέρω κάποια πράγματα, αλλά φυσικά δεν είχα την δυνατότητα από κοντά να είμαι για να δω πώς διαμορφώνεται η δουλειά που κάνετε σε σχέση με την προσέγγιση των ζητημάτων του δημόσιου χώρου στην Πάτρα. Ξέρω ότι ασχολείστε με περιοχές οριακές, τη σχέση της πόλης με τη θάλασσα, που είναι ένα θέμα που κατά πολύ υπερβαίνει βεβαίως το ενδιαφέρον της συγκεκριμένη περίπτωση που ασχολείστε εσείς, αλλά αυτό είναι ακριβώς και το ενδιαφέρον, το να είναι γενικής, δηλαδή αυτό που κάνετε τώρα ειδικά στην Πάτρα να είναι ένα είδος εξοπλισμού σκέψης και πρακτικών για να αντιμετωπίσετε γενικότερα θέματα. Ξέροντας λοιπόν ότι ασχολείστε με τα μεγάλα μεγέθη του δημόσιου χώρου στην κλίμακα της πόλης, θέλω να συμβάλλω στη συζήτηση που κάνετε αφενός με μια-δυο θεωρητικές έννοιες, αρκετά γενικές, και αφετέρου με το να κάνω ένα μικρό εντοπισμό για τον δημόσιο χώρο έτσι όπως αυτός εμφανίζεται στις παρυφές του ιδιωτικού. Δηλαδή όχι στο όριο του προς γεωγραφικά μεγέθη, που ασχολείστε κυρίως εσείς, όπως είναι η θάλασσα, ο θαλασσινός ορίζοντας, αλλά το αντίθετο όριο, εκεί που ο δημόσιος χώρος πηγαίνει και ακουμπάει, ας το πούμε έτσι, την ιδιωτική επικράτεια. Και πάνω σε αυτό θα σας προτείνω και κάποιες έννοιες που δίνουν ένα διαφορετικό ενδιαφέρον στη συζήτηση για τη σχέση ανάμεσα στο ιδιωτικό και το δημόσιο. Το πρώτο πράγμα στο οποίο θα ήθελα να συμβάλλω στη συζήτηση, δεν ξέρω αν και πώς το έχετε πιάσει, είναι βεβαίως αυτό το πολύ βασικό ερώτημα για το υποκείμενο της πόλης. Δηλαδή, βεβαίως η πόλη πέρα από σταθερές υλικές, τα πεζοδρόμια, οι φυσικές διαμορφώσεις, τα κτίρια, είναι και ένα ζωντανό στοιχείο, ή πρωτίστως είναι το ζωντανό στοιχείο, δηλαδή η ίδια η καθημερινότητα, η ζωή, τα σώματα των κατοίκων που την συναποτελούν. Παρόλο που και εμείς είμαστε κάποιοι από αυτούς και έτσι αυτό θα μπορούσε να μας κάνει να πιστεύουμε ότι γνωρίζουμε για ποιον μιλάμε, εφόσον εμείς είμαστε αστεί, είμαστε κάτοικοι της πόλης, είναι όμως τα πιο προφανή ταυτόχρονα και τα πιο διαμφισβητούμενα ζητήματα. Δηλαδή, ποιο είναι το υποκείμενο του κατοίκου της πόλης για τον οποίο σκεφτόμαστε, για τον οποίο προγραμματίζουμε και για τον οποίο σχεδιάζουμε. Υπάρχει μια λέξη που τη χρησιμοποιούμε ευρέως, η οποία όμως τα τελευταία χρόνια τίθεται υπό αμφισβήτηση. Αυτή η λέξη προσπαθεί να περιγράψει το συλλογικό υποκείμενο της πόλης με τον πολύ παραδοσιακό τρόπο και με ό,τι μπορεί να σημαίνει η παλιά, ας το πούμε έτσι, λέξη λαός. Δηλαδή υπάρχει ο λαός της πόλης, ο κόσμος της πόλης, ο οποίος συγκροτεί μια ζωή ανάμεσα στα κελίφη και μέσα στο δημόσιο χώρο. Έχει τεθεί μια προβληματοθεσία, ας το πούμε έτσι, από τη μεριά της πολιτικής θεωρίας κυρίως, τα τελευταία χρόνια, η οποία ξανασυζητάει το θέμα του λαού και συναφή ζητήματα όπως είναι ο λαϊκισμός, για παράδειγμα, θα το ακούτε στις τηλεοράσεις καθημερινά αυτόν τον όρο, με μια αρνητική χρειά. Από την πολιτική θεωρία λοιπόν έχει τεθεί ένα θέμα
συζήτησης ενός άλλου όρου που θα αντικαθιστούσε τον όρο του λαού και που μας είναι και αυτός ευρέως γνωστός και είναι ο όρος του πλήθους. Πρώτοι εισαγάγανε αυτόν τον όρο ο Νέγκρι και ο Χάρτ, δύο θεωρητικοί, Ιταλός ο Νέγκρι, παλιός γνωστός θεωρητικός, και ο Μάικλ Χάρτ, πριν από καμιά 15 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, και θελήσαν με την αντικατάσταση του παλιού όρου λαός με τον νέο αυτό όρο πλήθος, μέσα στον όρο του πλήθους, να περιγράψουν τα χαρακτηριστικά του καινούργιου υποκειμένου των Μητροπόλεων στη μετανεωτερική εποχή. Το λέω λίγο βαριά και στον φοδός, αλλά δεν είναι. Δηλαδή, ζούμε σε μια εποχή που συμβαίνουν πολύ μεγάλες κοινωνικές αλλαγές, στα όρια των ανθρωπολογικών αλλαγών, ανθρωπολογικές λοιπόν αλλαγές, πώς αυτός ο όρος του πλήθους, multitude στα αγγλικά ή multidon στα λατινικά, θα μπορούσε να περιγράφει το υποκείμενο με το οποίο ασχολούμαστε, με το υποκείμενο, το συλλογικό υποκείμενο της πόλης. Αυτοί λοιπόν εισάγουν αυτόν τον όρο, προσπαθώντας να περιγράψουν το συνοθήλευμα, τη μάζα, ας το πούμε, τον πολτό των σωμάτων που κατοικούν στις μεγάλες πόλεις της σύγχρονης εποχής, θέλοντας να περιγράψουν τα καινούργια δεδομένα. Εγώ θέλω να πω ένα-δύο από αυτά, ή μάλλον με μια λέξη να σας πω τι έχει αλλάξει. Αυτό που φαίνεται ότι έχει αλλάξει, περνώντας από αυτό που περιγραφόταν στην μοντέρνα εποχή ως λαός, σε αυτό που περιγράφεται σήμερα ως πλήθος, αυτό που κυρίως έχει αλλάξει είναι ότι έχει υποστεί έναν καταιγισμό μετατροπών και ποικιλίας το ζήτημα της ταυτότητας. Δηλαδή, μέσα όπως είπα πριν, στο χυλό, στο ζουμί, ας πούμε, των σωμάτων της πόλης, ενώ μέχρι πριν από 20-30 χρόνια, και ισχύει αυτό και πολύ για τις ελληνικές πόλεις, μπορεί να σκέφτεται και την Πάτρα κανείς με αυτούς τους όρους, ενώ λοιπόν υπήρχε μια απλή ή ένα προς ένα σχέση ανάμεσα στην ταυτότητα των ανθρώπων και στο υποκείμενο που συναποτελούν, σήμερα αυτό έχει σπάσει και έχουμε τις πολλαπλές ταυτότητες. Πώς έχουμε τις πολλαπλές ταυτότητες, τις πολλαπλές γλώσσες, τις πολλαπλές αφηγήσεις μέσα στον κοινωνικό χώρο και επίσης από την λογική μιας στατικής διαμονής ανθρώπων για περισσότερο από μια γενιά στο ίδιο σπίτι, έχουμε έναν, ας το πούμε έτσι, αστικό νομαδισμό, δηλαδή μια πολύ μεγάλη κινητικότητα των ανθρώπων μέσα στα κτηριακά κελίδη και αλλαγή τόπου όπου διαμένουν. Πολλές γλώσσες λοιπόν, πολλοί τόποι, πολλά περάσματα και μια ανασύνταξη αυτού που είχε και μια, ας το πούμε έτσι, σαφή ταξική άρθρωση και εθνικά χαρακτηριστικά και παλιά λεγόταν λαός. Τώρα, γιατί να μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα όταν σκεφτόμαστε την πόλη ή όταν σκεφτόμαστε τον προγραμματισμό και το σχεδιασμό της? Μας ενδιαφέρει γιατί, όπως σας είπα στην αρχή, αν δεν έχει κανείς ένα είδος κατανόησης του υποκειμένου για το οποίο σχεδιάζει και που ταυτόχρονα και αυτός ο ίδιος αποτελεί ένα κομμάτι του, τότε το σχέδιο φεύγει από τα κοινωνικά του χαρακτηριστικά και γίνεται μια, πώς να την πει κανείς, μια φιωριτούρα, μια επίδειξη δεξιοτεχνίας στην καλύτερη περίπτωση, με τη χρήση των μέσων σχεδιασμού που διαθέτουμε. Η σκέψη για το υποκείμενο προσπαθεί να αποφύγει αυτές τις λογικές της άσκησης δεξιοτεχνίας πάνω στην πόλη, όταν δεν ξέρουμε γιατί και για ποιον σχεδιάζουμε. Μιλώντας για την ελληνική πόλη και άρα φυσικά για την Πάτρα, θα μπορούσε να πει κανείς αυτό το πέρασμα που σας λέω ανάμεσα από τον λαό στο πλήθος, σηματοδοτεί κάτι στο χώρο το οποίο έχει να κάνει με το εξής. Μιλώντας με τους όρους του λαού, η βάση, ο πυρήνας ο κοινωνικός είναι ποιος άλλος από την περίφημη οικογένεια. Δηλαδή, ο λαός συγκροτείται με κοινωνική μονάδα την οικογένεια. Και αν σκεφτείτε τις πολυκατοικίες που χτιστήκαν και που διαμορφώσαν τις ελληνικές πόλεις μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και πάτε στην μονάδα της κατοίκησης, θα δείτε ότι συντριπτικά το μοναδιαίο, το αρχικό στοιχείο, το οποίο πολλαπλασιαζόμενο παράγει τη δομή της πόλης, είναι το διαμέρισμα. Όπως το γνωρίζουμε, όπως μεγαλώσαμε μέσα σε αυτό, το διαμέρισμα μικρότερο ή μεγαλύτερο, με την άρθρωσή του σε δωμάτια και με τις λογικές κατανομής του χώρου.
Αυτό που λοιπόν θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε μιλώντας για το πέρασμα από το λαό στο πλήθος είναι το καινούργιο γεγονός ότι δεν είναι αποκλειστικό generic, γενετικό στοιχείο, ας πούμε, που με τον πολλαπλασιασμό του παράγει την πόλη, δεν είναι πλέον η οικογένεια ή η οικογένεια με τα εθνικά χαρακτηριστικά όπως τη γνωρίζαμε, η ελληνική οικογένεια. Και το ελληνική έχει φύγει, διότι έχουμε πλέον πολλές γλώσσες και πολλά έθνη, και το οικογένεια έχει εμπλουτιστεί, αν μη τι άλλο, με το γεγονός ότι υπάρχουν πολλές διαφορετικές εκδοχές ύπαρξης ή συνύπαρξης των κατοίκων μέσα στα αστικά κελίδη. Οι μονογονεϊκές οικογένειες, οι φοιτητές, οι μοναχικοί άνθρωποι, μικρές συλλογικότητες, σκεφτείτε τους μετανάστες με ποιους όρους μένουν στα διαμερίσματα ή στα υπόγεια κτλ. Επομένως, θα έλεγε κανείς ότι μιλώντας συνολικά για αυτό που πολλαπλασιαζόμενο δημιουργεί την πόλη και που στην περίπτωσή μας είναι το διαμέρισμα, οι ανθρωπολογικές αλλαγές θα μπορούσαν να επηρεάσουν στο να σκεφτούμε και τη μονάδα διαφορετικά. Τι γίνεται τώρα? Ας πάμε σε αυτό που συζητάτε, τη σχέση ανάμεσα στο ιδιωτικό και το δημόσιο, και εσείς με το θέμα όπως σας έχει τεθεί, αυτό που κάνετε είναι ότι προσπαθείτε με κάποιο τρόπο να αναπτύξετε τα χαρακτηριστικά και τις ουσίες του δημόσιου χώρου σε έναν ανταγωνισμό ίσως με τον ιδιωτικό. Δηλαδή, μέσα στην, ας το πούμε έτσι, νεοφιλελεύθερη οικονομική ζωή των πόλεων, αυτό που συμβαίνει είναι ότι διαρκώς τείνει να διευρυνθεί η επικράτεια του ιδιωτικού εις βάρος της επικράτειας του δημοσίου. Και φαντάζομαι ότι και εσείς προσπαθείτε στο σύντομο χρόνο που έχετε να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία που διαθέτετε με έναν τρόπο προκειμένου σε αυτό το ισοζύγιο, σε αυτή τη δυναμική ισορροπία, να κατά κάποιο τρόπο εξασφαλίσετε ή να συνηγορήσετε υπέρ του δημόσιου χώρου. Τώρα, επάνω σε αυτό θα ήθελα να συμβάλλω με κάτι που είναι ήδη γνωστό, δεν είναι μια δικιά μου σκέψη, με τη συζήτηση που γίνεται σήμερα για την υπέρβαση αυτού του διπόλου, το οποίο ταλάνισε και την αρχιτεκτονική ήδη από την, ας πούμε, απαρχή του ελληνικού, ας το πούμε έτσι, μοντερνισμού, και που είναι το δίπολο ανάμεσα στο δημόσιο και το ιδιωτικό. Αυτό λοιπόν το δίπολο θα μπορούσε να τεθεί ένα αμφιβόλο, όπως πριν σας προέτρεψα να σκεφτείτε αυτή την οντότητα του λαού, να τη θέσετε ένα αμφιβόλο μέσα από μια λογική αμφισβήτηση της ενιαίας ταυτότητας. Πολλαπλές λοιπόν ταυτότητες από τη μια μεριά, και από την άλλη μεριά στο δίπολο δημόσιο και ιδιωτικό ποια θα μπορούσε να είναι η κριτική. Η κριτική θα μπορούσε να είναι ότι, μιλώντας με αυτούς τους όρους του διπολισμού, και το ιδιωτικό και το δημόσιο προσδιορίζουν ένα ανήκειν. Δηλαδή, στην περίπτωση του ιδιωτικού, ότι είναι στη σφαίρα της ιδιωτικής επικράτειας, είναι κάτι που κληρονομείται, ένα σπίτι κληρονομείται και όλα αυτά, αλλά και το δημόσιο έχει ένα ανήκειν, και αυτό το ανήκειν είναι η πολιτεία και το κράτος. Δηλαδή, ένα δημόσιο το οποίο έχει, πώς να το πούμε, αποτελεί τον φυσικό χώρο μιας κρατικής επικράτειας, είναι ένα πολύ συγκεκριμένο και ιδεολογικά προσδιορισμένο δημόσιο. Η έννοια που έχει μπει πάλι τα τελευταία ίσως 10 χρόνια και που προσπαθεί να διαταράξει αυτή την μονοκρατορία του διπόλου ανάμεσα στο ιδιωτικό και το δημόσιο, είναι η έννοια, ίσως να την έχετε συζητήσει και μέσα στο εργαστήριο ή να την έχετε βρει κάπου αλλού, είναι η έννοια των κοινών, the commons. Και πάλι είναι μια έννοια που προέρχεται από την πολιτική θεωρία και από τις κοινωνικές πρακτικές, από τις καλλιτεχνικές πρακτικές στο δημόσιο χώρο, και η οποία προσπαθεί να προσδιορίσει μια οντότητα στον χώρο, η οποία είναι πέρα από τα όρια του ιδιωτικού και του δημόσιου, δεν ανήκει εν τέλει στην επικράτεια κάποιου είδους ιδιοκτησίας. Και επίσης το κοινό, the commons, μπορεί να αφορά χώρο, μπορεί να αφορά όμως και την υλικότητα του χώρου. Δηλαδή, ας το πούμε έτσι, πλουτοπαραγωγικές πηγές θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι είναι ένα common, ένα κοινό. Το νερό, που τόση συζήτηση γίνεται και στις ελληνικές πόλεις σήμερα, είναι μία κατηγορία, ας πούμε, που ανήκει στα κοινά. Είναι the commons. Είναι αυτό που προϋπάρχει στον υλικό σχηματισμό που μας περιβάλλει, και του οποίου τη δικαιοδοσία ή την ανάκτηση θα μπορούσαμε να συζητάμε ως ένα είδος δικαιώματος στην πόλη. Δηλαδή, το δικαίωμά μας στην πόλη
Μπορεί να σκεφτούμε ότι συνηφαίνεται με μια δυνατότητα πρόσβασης όλων των ανθρώπων στα κοινά. Τώρα, η έννοια των κοινών ενεργοποιήθηκε και πήρε ένα ενδιαφέρον νόημα τα τελευταία χρόνια, επειδή μέσα σε αυτήν μπορεί να βρει κανείς τη σύνθεση του υλικού χώρου με τον άειλο χώρο. Γνωρίζω ότι στον άειλο χώρο γίνεται μια τεράστια συζήτηση, υπάρχουν ανταγωνισμοί και πόλεμος πάνω σε αυτό που λέγεται τα κοινά, the commons, και πόσοι άνθρωποι μπορούν να έχουν πρόσβαση στα κοινά μέσα σε έναν ανταγωνισμό, όπου ταυτόχρονα αυτός ο κοινός χώρος του διαδικτύου τείνει να ιδιωτικοποιείται. Έτσι, αυτός ο όρος των κοινών είναι ένας όρος που, αν το χρησιμοποιούμε στην πολεοδομία, ταυτόχρονα μας δίνει τη δυνατότητα να σκεφτόμαστε και την πολεοδομία τόσο στον υλικό όσο και στον άειλο χώρο. Τώρα, να σας δώσω ένα παράδειγμα για αυτή την έννοια του κοινού με όρους χώρου, που δεν είναι ούτε ο δρόμος, που είναι το δημόσιο λεγόμενο, ούτε το διαμέρισμα που είναι το ιδιωτικό. Είναι, για παράδειγμα, η ταράτσα. Έτσι, οι ταράτσες των πολυκατοικιών ή και πάρα πολλοί άλλοι ακατάτακτοι αστικοί χώροι είναι ή ενεργά ή εν δυνάμει χώροι κοινοί. Δηλαδή δεν προσδιορίζονται ούτε από την κρατική ούτε από την ιδιωτική ιδιοκτησία. Πιθανόν λοιπόν θα σας προέτρεπα να σκεφτείτε ακόμα και την έρευνα που κάνετε ως μια έρευνα η οποία θα μπορούσε να διαχειριστεί αυτή την έννοια των κοινών στο χώρο και πώς αυτή μπορεί να γίνει εργαλείο σχεδιασμού και να διευρυνθεί, ας το πούμε έτσι, η δικαιοδοσία της. Μιλώντας με όρους χώρου, θα σας προέτρεπα πάλι να σκεφτείτε την πόλη όχι σαν ένα είδος πλάνου, σαν ένα είδος κάτωψης, αλλά να τη σκεφτείτε, και σίγουρα τη σκέφτεστε, δεν είναι ότι εγώ θα σας το πω να το κάνετε, αλλά σκεφτείτε την λοιπόν με την προοπτική αυτών που τώρα λέγονται, σκεφτείτε την πόλη ταυτόχρονα ως κάτωψη και ως τομή, δηλαδή σκεφτείτε την τομή της πόλης. Επειδή σας είπα για την ταράτσα, αν κάνουμε μια πολύ απλή τομή, τώρα δυστυχώς δεν έχω τον τρόπο να το κάνω, αλλά όλοι μπορείτε να κάνετε μια αναπαραγωγή, μια αναπαράσταση στο μυαλό σας, μια στοιχειώδη τομή της πόλης στο επίπεδο του υποδομικού τετραγώνου, έχουμε το δρόμο, μετά έχουμε ας πούμε ότι είναι η ελληνική πόλη, την πολυκατοικία με την οδοντοτή της απόλυξη, τον ακάλυπτο χώρο, ξανά μια πολυκατοικία με οδοντοτή απόλυξη και τον επόμενο δρόμο. Αυτή είναι η τομή. Σε αυτή την τομή λοιπόν, που πολλές φορές υπάρχουν υποδομές από κάτω, όπως είναι το μετρό στην Αθήνα ή άλλες υποδομές, οι υποδομές των επικοινωνιών ή της ενέργειας. Έχει λοιπόν αυτή η τομή ένα υπόβαθρο από κάτω, έχει ένα μεσαίο σώμα που είναι οι πολυκατοικίες και έχει και τον ουρανό ο οποίος είναι από πάνω και όπου εκεί επιτελείται, ας το πούμε έτσι, η άειλη επικοινωνία, η αποεδαφικοποιημένη επικοινωνία. Θα σας προέτρεπα να σκεφτείτε λοιπόν την τομή και πώς αυτός ο πυρήνας της τομής αναπαράγεται στην κλίμακα της πόλης, με ένα ερώτημα του πώς θα μπορούσαμε σε αυτό το συμπαγές, ας το πούμε, αστικό κέλυφος, να εισαγάγουμε την έννοια ή την απέτηση ή την διεκδίκηση των κοινών. Με άλλα λόγια, πώς θα μπορούσε, εφόσον, όπως σας είπα πριν, η ταράτσα είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό χωρικό μόρφωμα, το οποίο θα μπορούσε να εμπίπτει στην έννοια των κοινών, πώς θα μπορούσε η ταράτσα να γίνει βατή, να προσεγγιστεί, ας το πούμε έτσι, από τον δρόμο, διαμέσου πιθανόν ενός κεντρικού κλιμακοστασίου, το οποίο χάνει την ιδιότητά του να αφορά μόνο τους κατοίκους της πολυκατοικίας και γίνεται ένα εργαλείο, ας πούμε, διείσδυσης του κοινού χώρου μέσα στα έγκατα των κτηρίων. Αυτό νομίζω ότι έχει ένα ιδιαίτερο προγραμματικό ενδιαφέρον για την εποχή μας, δηλαδή να σκεφτεί κανείς αυτή την τομή και αυτή τη δυνατότητα μιας διείσδυσης, μιας αλληλοδιείσδυσης του δημόσιου με το ιδιωτικού, με τους όρους του κοινού μέσα στα αστικά κελίδη. Θα ονόμαζα στην τομή αυτή που σας περιγράφω αυτό το πάχος, ας το πούμε έτσι, το οποίο είναι λίγα μέτρα, αρκετά μέτρα κάτω από το έδαφος της πόλης, μέχρι το έδαφος της και μέχρι τα υπερυψωμένα εδάφη των πολυκατοικιών και τον ουρανό που βρίσκεται από πάνω, να το καταλάβουμε με μια έννοια του παχαίου εδάφους. Τώρα αυτό το παχύ έδαφος, σκεφτείτε λίγο και ένα παχύ χώμα. Το χώμα ξέρετε ποιος το παράγει, το χώμα το παράγουν τα σκουλίκια.
Επομένως, μιλώντας για το χώμα, για ένα αφράτο παχύ χώμα, δεν θα μπορούσε κανείς να το καταλάβει μόνο στην ανόργανη του εκδοχή, ότι είναι ένα είδος ανόργανης ύλης. Είναι η ανόργανη ύλη και τα σκουλίκια που το παράγουν. Χρησιμοποιώντας αυτή τη χοντροκομμένη μεταφορά, θα μπορούσε να πει κανείς ότι και το υλικό μόρφωμα της πόλης δεν είναι μόνο τα τούμπλα και τα μπετά ή τα χώματα και η θάλασσα, αλλά είναι και τα σκουλίκια σε εισαγωγικά που παράγουν και αναπαράγουν αυτό το έδαφος και τα οποία είναι οι άνθρωποι εν δράση. Μόνο αν σκεφτεί λοιπόν τους ανθρώπους κανείς εν δράση, με τις διαφορετικές τους ταυτότητες, με τις διαφορετικές τους φωνές, με τις διαφορετικές τους γλώσσες και τα διαφορετικά τους συμφέροντα και τα διαφορετικά τους ενδιαφέροντα, μπορεί να έχει μια κάπως έτσι πιο πλήρη εικόνα αυτού που σας προτρέπω να κατανοήσετε ως παχύ έδαφος, δηλαδή την ύλη της πόλης μαζί με την ανθρώπινη δραστηριότητα. Σε αυτή τώρα την ύλη θα μπορούσε να πει κανείς, και νομίζω ότι μπορώ να ολοκληρώσω έτσι μια κάποια πρώτη προσέγγιση και αν θέλετε μπορούμε να επανέλθουμε σε κάποια από αυτά που συζητάμε. Σε αυτή λοιπόν σε αυτόν τον υλικό σχηματισμό της ανόργανης ύλης μαζί με τα ανθρώπινα σώματα, αλλά και τα ζώα, διότι και τα ζώα είναι ένα κομμάτι της πανίδας της πόλης. Αυτό λοιπόν όλο το μόρφωμα, αν το δει κανείς τα μορφολογικά του χαρακτηριστικά έτσι όπως είναι μια τυπική πόλη όπως την ξέρουμε, θα δει ότι υπάρχουν πάρα πολύ σκληρά όρια πάλι στο επίπεδο της τομής, ανάμεσα στον ιδιωτικό και το δημόσιο χώρο, όπου πολύ λίγα πράγματα παρισφραίουν από το ένα στο άλλο. Σίγουρα περνάει ο ήλιος ή ο αέρας από το ένα στο άλλο, αλλά τα όρια που ορίζουν οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ αυστηρά. Και θα μπορούσε πάνω σε αυτό να σκεφτεί κανείς, είτε θεωρητικά, είτε προγραμματικά, είτε και καθαρά σχεδιαστικά, πώς αυτά τα όρια μπορούν να αμφισβητηθούν ή να αρθούν. Αν σας φαίνεται πολύ φιλολογικό αυτό, δεν πιστεύω ότι η αναζήτηση, ας πούμε, μια στρατηγική των κοινών της πόλης θα ήταν μια αναζήτηση μιας ουτοπικής μορφής πόλης, την οποία ήδη δεν γνωρίζουμε. Θα έπρεπε να το σκεφτούμε με καταστάσεις της ήδη υπάρχουσας πόλης, οι οποίες έχουν τη δυναμική, ας πούμε, μιας κοινής χρήσης, η οποία υπερβαίνει τα όρια του δημόσιου και του ιδιωτικού. Βάζω λοιπόν ένα δεύτερο, ας το πούμε, όρο τύπου πόλης που υπάρχει και που είναι ζωντανός και που είναι πολύ ενδιαφέρον σε αυτή την κατεύθυνση, και είναι η ΣΤΟΑ. Οι στοές, και η Πάτρα βεβαίως έχει αυτές τις πολύ ενδιαφέρουσες στοές, τις περιμετρικές στα υποδομικά τετράγωνα, η νεοκλασική πόλη της Πάτρας. Άρα εκεί έχουμε αυτό το ενδιάμεσο στοιχείο, δηλαδή τη διαμόρφωση ενός πυκνού ορίου ανάμεσα στο ιδιωτικό και το δημόσιο, που είναι αυτή η παρεμβολή της στοάς. Αλλά σκεφτείτε και τις στοές, οι περισσότεροι και περισσότερες από εσάς βεβαίως τις έχουν περάσει και τις έχουν πρόχειρα κατοικήσει στην Αθήνα ή και στη Θεσσαλονίκη, αλλά μιλάω στην Αθήνα για τις στοές, όχι μόνο εκείνες οι οποίες είναι περιμετρικές στο υποδομικό τετράγωνο, αλλά εκείνες οι οποίες το διαπερνούν από τη μία ως την άλλη, κάνοντας διάφορες λαβυρινθώδεις ή πιο καθαρές διαμπερείς, ας πούμε, διατρήσεις της οικοδομικής μάζας. Μια στοά λοιπόν η οποία ενώνει δύο δρόμους περνώντας μέσα από κτίρια, θα μπορούσε να είναι ο γενότυπος, δηλαδή ένας αρχικός τύπος, ένα εργαλείο που θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς αυτό που προσπαθώ να σας περιγράψω ως ένα είδος διείσδυσης των κοινών ή του κοινού μέσα στην ιδιωτική σφαίρα, μέσα στην ιδιωτική αδρανή συγκρότηση, ας πούμε, της ύλης της πόλης. Και αυτή η generica ιδέα της στοάς θα μπορούσε να μας οδηγήσει και σε διάφορες παραπέρα υπό μία γενική έννοια που θα πρόχειρα θα την έριχνα και αυτή στο τραπέζι και που πολλοί από εσάς τη γνωρίζετε ή πολλές από εσάς, και είναι η ιδέα του πορόδους. Ο πόρος είναι το πέρασμα, το πορόδες, φανταστείτε ένα σφουγγάρι, είναι αυτό το ένα στοιχείο της ύλης το οποίο είναι διαπερατό από κάτι. Έτσι. Άρα θα μπορούσε ως ένα είδος, πώς να το πούμε, pattern, ως ένα είδος προτύπου, να σκεφτεί κανείς το πορόδες ως ως ένα υλικό, μια υλική δομή που θα μπορούσε να είναι ένα ζητούμενο, ας το πούμε έτσι, για τον υλικό σχηματισμό της πόλης. Λέω το πορόδες γιατί γνωρίζω από τον Παναγιώτη και από κάποιες συζητήσεις που και παλιότερα κάναμε, αλλά και πολύ πρόσφατα τις κάναμε ενημερώνοντάς με για
το πρόγραμμα αυτού του εργαστηρίου, γνωρίζω λοιπόν ότι δουλεύετε πάνω στην έννοια της επιφάνειας. Έτσι δεν είναι? Θα ήθελα λοιπόν πλάι σε αυτή την έννοια, να δώσω σε αυτή την έννοια μάλλον την οποία δουλεύετε και εργαλειακά από ό,τι καταλαβαίνω, να της δώσω ένα πάχος, όχι ότι εγώ θα το κάνω και εσείς δεν το σκεφτήκατε, αλλά να το κάνω και εγώ από τη δική μου μεριά και να πούμε ότι η επιφάνεια που έχει ένα πάχος είναι αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε το παχύ έδαφος της πόλης και ένα πιθανό πρόγραμμα για αυτό το παχύ έδαφος θα μπορούσε να είναι πώς αυτό το παχύ έδαφος, όχι μόνο σε κάτωψη, αλλά και σε τομή, θα μπορούσε να είναι περισσότερο και περισσότερο πορόδες. Αυτό το βάζω ως ένα ερώτημα και από εκεί και πέρα δεν ξέρω αν θέλετε μπορούμε να το συζητήσουμε ή αυτό το ίδιο που σας λέω ή κάτι άλλο που σας έρχεται στο μυαλό και σε σχέση με τα ειδικά ενδιαφέροντα που ήδη έχετε αναπτύξει.